Γεια σας! Αυτό το βίντεο είναι μια συνολική ανασκόπηση του ταξιδιού μας στη Ρώμη. Τη Ρώμη την αγαπάμε. Εγώ είχα πάει άλλη μια φορά, γενικά είχα κάνει το γύρο της Ιταλίας. Εμένα ήταν η πρώτη μου φορά. Πήγαμε ένα διήμερο, μόνο ένα Σαββατοκύριακο, επειδή θεωρούσαμε ότι θα προλάβουμε να δούμε μια πόλη σε 2 μέρες. Δεν. Μεγάλο λάθος. Ναι. Ήταν από τα πρώτα μας ταξίδια που δεν ξέραμε. Βέβαια είναι και μια καλή ιδέα να σας δείξουμε πώς μπορείτε να περάσετε αυτές τις 2 μέρες όσο πιο γεμάτα γίνεται, γιατί ξέρουμε ότι μπορεί να μην έχετε χρόνο να πάτε διακοπές, οπότε και ένα Σαββατοκύριακο αξίζει. Το που φτάσαμε λοιπόν στο ξενοδοχείο, καταρχάς να πούμε ότι μέναμε στο κέντρο. Όπως πάντα. Ναι, στην Πιάτσα Βενέτσια. Αφήσαμε τα πράγματα και ξεκινήσαμε κατευθείαν βολτίτσα. Ναι. Πήγαμε να φάμε πρωινό, γιατί ήταν πρωί. Σκεφτήκαμε εφόσον θα κάτσουμε 2 μέρες να ξεκινήσουμε πρωί για να φτάσουμε εκεί όσο το δυνατόν πιο νωρίς γίνεται. Είχε πάρα πολλά μαγαζάκια έτσι με κρουασάν, με καφέδες, με. Πήγαμε λοιπόν σε κάποιο τέτοιο μικρούλι, όχι μεγάλη καφετέρια, διότι οι Ιταλοί γενικότερα αυτό που κάνουν είναι ότι θα φάνε ας πούμε στα stands ένα γρήγορο κρουασάν, να πιούν ένα γρήγορο καπουτσίνο και μετά να πάνε στη δουλειά τους. Ναι. Δεν έχουν μόνο το να απλωνόμαστε και να διαβάζουμε την εφημερίδα μας. Και αυτό το κάνουν, αλλά εμείς ήταν πρωί, οπότε λέμε τι κάνουμε το πρωί. Φυσικά εμείς φάγαμε πρωινό, φάγαμε κορνέτο. Μοιάζει λίγο με τα γαλλικά κρουασάν που όλοι ξέρουμε, με τη μόνη διαφορά ότι το συγκεκριμένο κρουασάν αντί για βούτυρο που έχουν τα γαλλικά, έχει αυγό. Ναι, οπότε δεν νιώθεις ότι τρως φωλιάτα. Είναι λίγο διαφορετική η γεύση. Δεν ξέρω, δηλαδή, απάντως είναι πεντανόστιμο. Ναι. Το ένα ήταν γεμιστό με σοκολάτα και το άλλο ήταν γεμιστό με κρέμα φιστίκι. Ήταν τέλειο. Η αλήθεια ήταν τέλειο. Επίσης ο καπουτσίνο προφανώς ήταν υπέροχος. Ήταν πάμφτινος, δεν πήγαμε και τις πιο ακριβές καφετέρειες ας πούμε, αλλά και πάλι ήταν τόσο φτηνό και τόσο νόστιμο. Νομίζω για όλα πληρώσαμε 4-5 ευρώ. Ναι, δεν ξέρω, δηλαδή αξίζει. Για όλα, ό,τι βλέπετε. Ναι. Και ξεκινήσαμε να κάνουμε μια βόλτα. Μόλις πήραμε δυνάμεις. Περάσαμε από την αγορά του Καίσαρα. Στην αρχή ήταν ως επέκταση της ρωμαϊκής αγοράς, αλλά όσο ο Καίσαρας ασχολιόταν μαζί της, απέκτησε και 2 ακόμα λόγους ύπαρξης. Το πρώτο ήταν ότι η Σύγκλιτος συνεδρίαζε εκεί και το δεύτερο ήταν ότι χτίστηκε ένας ναός. Χτίστηκε ένας ναός για την μητέρα Αφροδίτη, η οποία ήταν και η προστάτηδα του γένους του. Επίσης, ο Καίσαρας είχε τοποθετήσει το άγαλμα του αγαπημένου του αλόγου και μετά το θάνατό του τοποθέτησαν και ένα άγαλμα του ίδιου του Καίσαρα να υπέβει αυτό το άλογο. Περάσαμε μετά την Σάντα Μαρία ντι Λορέτο, την εκκλησία, για να φτάσουμε στο εθνικό μνημείο του Βιτόριο Εμμανουέλε του Δεύτερου. Προφανώς από τη στιγμή που μέναμε στην Πιάτσα Βενέτσια, το πρώτο μνημείο που θα επισκεφτόμασταν θα ήταν το Βιτόριο Εμμανουέλε. Αλλιώς λέγεται Βωμός της Πατρίδας. Είναι κτισμένο προς τιμήν του Βιτόριο Εμμανουέλε, του πρώτου βασιλιά της ενωπημένης Ιταλίας. Περιέχει τον βωμό του άγνωστου στρατιώτη με την αιώνια φλόγα, ο οποίος είναι χτισμένος κάτω από το άγαλμα της Ιταλίας, το οποίο χτίστηκε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά πήγαμε στο Πάνθεον. Το όνομά του προέρχεται από το αρχαιελληνικό επίθετο Πάνθεον, που σημαίνει σε όλους τους θεούς, για όλους τους θεούς. Είναι ένας ναός αφιερωμένος στη λατρεία όλων των θεών της αρχαίας Ρώμης. Κατά τον 7ο αιώνα μετατράπηκε σε χριστιανική εκκλησία. Επίσης αποτελεί το μεγαλύτερο ρωμαϊκό μνημείο που έχει σωθεί άφθαρτο έως τώρα, εξαιτίας της συνεχής χρήσης του ανά τους αιώνας. Όπως βλέπετε τώρα στη φωτογραφία, σε ένα σημείο του έχει ένα βωμό αφιερωμένο στον Βιτόριο Εμμανουέλε, τον πατέρα της πατρίδας, όπως αναφέρουνε. Ο θόλος στο κέντρο του έχει μία τρύπα για να μπορεί να μπαίνει το φως από εκεί. Και μετά πήγαμε να δοκιμάσουμε πίτσα. Πήγαμε σε μια πάρα πολύ καλή πιτσαρία. Είχε, όπως βλέπετε τώρα στη φωτογραφία, πάρα πολλές πίτσες. Πραγματικά με όλα τα υλικά που μπορείτε να φανταστείτε. Λουκάνικο, γαλοπούλα, μπρόκολο. Δοκιμάσαμε μια με μπρόκολο και λάδι τρούφας. Ήτανε πάρα πολύ νόστιμη. Γενικά είχαν πολύ έντονες γεύσεις. Και γενικά είχε και διαφορετικά σχήματα. Είχε καλτσόνε, είχε ζύμες, στρογγυλές με γέμιση, είχε διάφορα πράγματα μέσα. Μετά προχωρήσαμε στο ναό του Ανδριανού. Μπροστά από το ναό του Ανδριανού υπάρχει ένα χαντάκι που δείχνει που ήταν ο δρόμος στη ρωμαϊκή εποχή. Όπως παρατηρείτε, το μισό κτίριο είναι όπως ήταν παλιά, ο τοίχος και οι στήλες, και το άλλο μισό είναι πιο καινούριο, πιο μοντέρνο. Μέσα στον ναό υπάρχουν διάφοροι πίνακες και επίσης υπάρχει και μία μακέτα του πώς ήταν ο ναός τη ρωμαϊκή εποχή.
Επίσης να πούμε ότι οι Ρωμαίοι θεωρούσαν πάρα πολύ σημαντικό το νερό. Επειδή λοιπόν η Ρώμη είχε αυτή τη μεγάλη σχέση με το νερό, ήταν γεμάτη υδραγωγία, τα οποία και κατέληγαν στη Φοντάνα di Trevi, στην οποία πήγαμε μετά τον ναό του Αντριανού. Και όπως ξέρετε περισσότεροι, υπάρχει ένας μύθος, ας το πούμε, που πετάνε πάρα πολλά νομίσματα. Η αλήθεια είναι ότι είδαμε πάρα πολύ κόσμο γεμάτο να πετάνε νομίσματα. Έχει σημασία το πόσα ακριβώς νομίσματα θα πετάξεις. Δεν πετάξαμε νόμισμα εμείς γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο, αλλά βγάλαμε αρκετές φωτογραφίες για να δείτε. Λοιπόν, τώρα για τα νομίσματα. Υπάρχει ο μύθος ότι αν πετάξεις ένα νόμισμα, σημαίνει ότι θα ξαναπάς στη Ρώμη. Αν ρίξεις 2, σημαίνει ότι θα βρεις κάποιον Ιταλό ή Ιταλίδα και θα παντρευτείς. Και το 3 είναι ότι θα παντρευτείς στη Ρώμη. Οπότε ο καθένας πετάει όσα νομίσματα θέλει για να πραγματοποιηθεί η ευχή που θέλει. Ναι, η κάστοτε ευχή. Πρέπει να το πετάξει με συγκεκριμένο τρόπο, υποτίθεται, για να πιάσει. Έτσι είναι. Με το δεξί σου χέρι κρατάς το νόμισμα και το πετάς πάνω από τον αριστερό σου ώμο. Αν θες να πετύχει η ευχή με τα 2 νομίσματα, πετάς πρώτα το πρώτο και μετά πετάς το δεύτερο. Μετά από τη Φοντάνα di Trevi προχωρήσαμε στη Piazza di Spagna, στην οποία, όπως τώρα όλοι ξέρουμε, δεν μπορείς πια να κάτσεις στη σκάλα και στα σκαλοπάτια που υπάρχουν. Τότε όταν πήγαμε εμείς γινόταν να κάτσεις, βέβαια έβρεχε, οπότε δεν κάτσαμε. Καθόντουσαν άνθρωποι. Καθόταν πάρα πολύ. Και συνεχίσαμε στη Villa Borghese, στην οποία δυστυχώς δεν μπήκαμε μέσα. Βέβαια κάναμε μια βόλτα γύρω στους κήπους και σε αυτά, οπότε έχουμε φωτογραφίες να σας δείξουμε από εκεί. Γενικότερα είχε πάρα πολύ κακό καιρό όταν πήγαμε και γι' αυτό και δεν μπήκαμε, γιατί ήμασταν και κουρασμένοι και έβρεχε πολύ. Αλλά πηγαίνοντας προς την Piazza del Popolo, είχαμε δει πάρα πολύ όμορφα μέρη. Δηλαδή, όπως βλέπετε εδώ, ένα πολύ όμορφο πάρκο. Δηλαδή, ναι, η αλήθεια είναι ότι το δέντρο μας κίνησε πάρα πολύ το ενδιαφέρον. Αν και είχε κακό καιρό, δηλαδή εμείς καθόμασταν εκεί και το φωτογραφίζαμε, διότι κάτι τέτοιο δεν έχουμε δει. Δεν είχαμε δει κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Είναι πανέμορφο πραγματικά. Και έτσι πήγαμε λοιπόν στην Piazza del Popolo. Πάρα πολλοί κόσμος και εκεί. Πολλοί τουρίστες. Υπάρχουν 2 δίδυμες εκκλησίες εκεί. Και στη μέση της πλατείας υπάρχει ένας οβελίσκος, ο οποίος είναι ένας από τους μεγαλύτερους οβελίσκους στην Ρώμη και ο δεύτερος αρχαιότερος. Πήγαμε λοιπόν μετά από την Piazza del Popolo και πήγαμε μια βόλτα στο κέντρο της πόλης και μπήκαμε και σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί μόνο με Disney. Ήτανε τέλειο, μακάρι να είχαμε και εμείς κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Μπορεί να χάσα μία ώρα εκεί. Παραπάνω, εντάξει, και πήρα και μια κούπα. Μια χαρά. Μετά πήγαμε σε ένα σούπερ μάρκετ. Και πήραμε 2-3 βλακίες, ό,τι δεν είχαμε ξαναδεί, ας πούμε, για να τσιμπήσουμε το βράδυ, γιατί δεν πεινούσαμε. Βιαζόμασταν λοιπόν να πάμε στο δωμάτιο να κοιμηθούμε για να ξυπνήσουμε την επόμενη μέρα νωρίς. Και να αρχίσουμε πάλι τις βόλτες. Και να πάμε στο Κολοσσέο φυσικά. Πάρα πολύ μεγάλη ουρά. Ήμασταν τυχεροί που μπήκαμε. Ναι, κάτσαμε 3 ώρες. Γιατί από πίσω μας τους κλείσαν έξω, γιατί είχε γεμίσει το Κολοσσέο μέχρι να έρθει η στιγμή να μπούμε μέσα. 3 ώρες καθόμασταν, στον ήλιο. Κάτσαμε 3 ώρες στον ήλιο, βέβαια εντάξει, ήθελαμε πάρα πολύ να μπούμε, λέμε αφού ήρθαμε ας μπούμε. Μπήκαμε λοιπόν μέσα. Το Κολοσσέο είναι επίσης γνωστό και ως φλάβιο αμφιθέατρο. Μπορούσε να φιλοξενήσει έως και 80.000 θεατές και είναι γνωστό φυσικά σε όλους μας για τις μονομαχίες. Μέσα στο Κολοσσέο υπάρχουν διάφορα εκθέματα. Στις συγκεκριμένες μέρες που πήγαμε εκεί υπήρχαν πρωτομές από διάφορους βασιλείς. Να πούμε ότι συνήθως οι κατακόμβες είναι ανοιχτές. Εκείνες τις μέρες, λόγω εργασιών που γίνονταν εκεί, η είσοδος στις κατακόμβες δεν ήταν εφικτή. Επίσης, τώρα που βλέπουμε στις φωτογραφίες, υπάρχει η αψίδα του Κωνσταντίνου που βρίσκεται μεταξύ του Κολοσσέου και του Παλατίνου Λόφου. Εδώ να τονίσουμε ότι το εισιτήριο που μπαίνεις στο Κολοσσέο είναι ένα και χρησιμοποιείται το ίδιο και στη Ρωμαϊκή Αγορά και στον Παλατίνο Λόφο. Οπότε με ένα εισιτήριο μπαίνεις και στα 3 αξιοθέατα. Όσο λοιπόν και την αψίδα που είπαμε, είναι η μεγαλύτερη ρωμαϊκή θηαμβική αψίδα. Υπάρχει άλλη μια αψίδα, η αψίδα του Τίτου, που είναι δίπλα στον Παλατίνο Λόφο, στον οποίο και πήγαμε αμέσως μετά το Κολοσσέο. Όπως είδαμε στις φωτογραφίες, ήταν πολύ όμορφη η θέα του Κολοσσέου και ήταν πολύ όμορφη εμπειρία. Μετά πήγαμε σε ένα γνωστό, ας πούμε, το πιο γνωστό. Από τα πιο διάσημα, παγωτατζίδικα. Το Βέντσι.
το οποίο με το που έμπαινες είχε ένα συντριβάνι, να το πούμε, σαν καταράκτης σοκολάτας και τραχιέ και ήταν πάρα πολύ όμορφα, μύριζε σοκολάτα παντού. Είχε πάρα πολλές γεύσεις, πραγματικά το πιο ωραίο παγωτό που έχουμε φάει. Και επίσης ήταν πολύ ωραίο το ότι είχε διαφορετικά μεγέθη και σου βάζε μέχρι και 4 μπάλες και είχαμε δοκιμάσει ένα με 4 μπάλες και ένα με 2 και ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Όσο για τις γεύσεις που είχαμε φάει, η αλήθεια είναι ότι δεν θυμόμαστε ακριβώς, γιατί φάγαμε 6 γεύσεις, οπότε ναι. Θυμόμαστε όμως ότι είχαμε φάει σίγουρα μάγκο και κάτι με πραλίνα. Νομίζω είχα δοκιμάσει και μια μόκα ή καπουτσίνο, κάτι με καφέ είχα πάρει εγώ σίγουρα. Αλλά πραγματικά θα βρείτε γεύσεις, δηλαδή μην αγχώνεστε γι' αυτό. Μετά συνεχίσαμε στο Campo de Fiori, αγρός λουλουδιών αλλιώς. Η πλατεία αυτή μέχρι σήμερα παρέμεινε ένας τόπος εμπορικός και λαϊκός και οι οδοί γύρω φέρουν ονομασίες τεχνών και επαγγελμάτων. Μετά πήγαμε στην Πιάτσα Ναβόνα. Οι αρχαίοι Ρωμαίοι πήγαιναν εκεί για να δουν τους αγώνες του υποδρόμου και ο υπόδρομος ήταν γνωστός ως Circus Agonalis. Πιστεύετε ότι με τον καιρό το όνομα άλλαξε σε Ναγκόνε, στη συνέχεια Ναβόνε και τελικά σε Ναβόνα. Στο κέντρο της πλατείας υψώνεται η περίφημη κρίνη των 4 ποταμών. Στο βόρειο άκρο της βρίσκεται η κρίνη του Ποσειδώνα και στο νότιο η κρίνη του Μαυριτανού. Απέναντι από την κεντρική κρίνη βρίσκεται η εκκλησία Σάντα Ανιέζε in Agone και δίπλα της το Παλάτσο Παμφίλι, σήμερα πρεσβεία της Βραζιλίας. Μετά επισκεφτήκαμε το Castel Sant'Angelo, που στην αρχή ήταν μαυσολείο και μετά μετατράπηκε σε φρούριο. Σύμφωνα με ένα θρύλο, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εμφανίστηκε πάνω από το κάστρο, φυλάσσοντας τη θήκη της στη ρομφαία του, συμβολίζοντας το τέλος της Πανούκλας. Γι' αυτό και μετονομάστηκε σε κάστρο Σαντάντζελο. Προχωρήσαμε μετά στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Δυστυχώς δεν μπήκαμε μέσα, γιατί ήταν κλειστά, είχε βραδιάσει, δεν γνωρίζαμε ότι θα έκλεινε τόσο νωρίς και δυστυχώς δεν ανεβήκαμε πάνω που θα θέλαμε πάρα πολύ. Η Βασιλική του Αγίου Πέτρου είναι η πιο μεγάλη εκκλησία του κόσμου. Οι καθολικοί πιστεύουν ότι κάτω από την εκκλησία βρίσκεται ο τάφος του Αγίου Πέτρου, ένας από τους Αποστόλους του Ιησού και ο πρώτος Αρχιεπίσκοπος της Ρώμης. Στη συνέχεια κάναμε βόλτα και είδαμε ένα εστιατόριο και απλά μπήκαμε, έτσι επειδή το είδαμε. Πεινούσαμε κιόλας, όλη μέρα δεν είχαμε φάει τίποτα άλλο. Ναι, αφενός δεν ξέραμε τι να το διαλέξουμε, αλλά μετά λέμε στη Ρώμη ήρθαμε, οπότε ας πάρουμε μια αυθεντική καρμπονάρα, πήραμε λαζάνια, δηλαδή πραγματικά δοκιμάσαμε πολύ ωραία πράγματα. Μακαρόνια φάγαμε, ναι. Επίσης φάγαμε ορεκτικό, κάτι σαν φασολάδα, αλλά υποθέτω ήταν... Καμία σχέση με τη δικιά μας. Ναι. Και φυσικά για γλυκό παραγγείλαμε ένα τυραμισού που είναι το παραδοσιακό κλασικό και το φημισμένο ταρτούφο, το οποίο είναι τρούφα και σοκολάτα. Μοιάζει πολύ με σαν παγωτό μπράουνι, έχει έτσι σαν κέικ. Πεντανόστιμο ήταν. Νομίζω δεν έχει στην Ελλάδα, δεν γνωρίζω. Δεν ξέρω. Παιδιά, να μας πείτε. Αν έχει, γράψτε το να πάμε να. Αν ξέρετε κάπου που να υπάρχει. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, ναι, όπου θέλετε. Ηράκλειο. Θα πάμε. Μετά γυρίσαμε σπίτι και κοιμηθήκαμε προφανώς. Και την επόμενη μέρα, αυτό τώρα θα πούμε, βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Αν πάτε στη Ρώμη, μην τυχόν και δεν πάτε. Είχαμε ρωτήσει μια Ιταλίδα για το πού πρέπει να πάμε και μας είπε να καταφέρουμε να πάμε στο Italy. Από το It. Το τρώω, όχι το Italy, το βλέπετε νομίζω στη φωτογραφία. Αυτό τώρα είναι σαν εμπορικό κέντρο, στο πούμε, αλλά μόνο με φαγητό. Είχε μπαχαρικά, είχε πάρα πολλά κρασιά. Όλα τα είδη ζυμαρικών, τα πάντα, δηλαδή έβλεπες όλοι οι άνθρωποι ψωνίζαν εκεί, από εκεί. Γλυκά, κρέας, ψάρι, όλα τα πάντα. Τα πάντα, δηλαδή ήταν ο παράδεισος για μας. Για μας ήταν τέλεια. Και είχε και φαγητό για να πάρεις, να ψωνίσεις τα πράγματά σου και φαγητό για να φας. Από εκεί πήραμε, θυμάμαι, πέρα από πατατάκια για σενάξι που θέλαμε να δοκιμάσουμε με τρούφα και μας λείπουνε, πραγματικά μας λείπουνε. Φέραμε, η αλήθεια είναι, φέραμε πολλά στην Αθήνα. Και τα φάγαμε μέσα σε 2 μέρες, μην φανταστείτε. Πήραμε επίσης κάτι πολύ ωραία μανιτάρια. Ναι. Και τα βάζαμε στο φαγητό κάθε μέρα. Αποξηραμένο μανιτάρι, πάρα πολύ νόστιμο. Και εκεί λοιπόν φάγαμε τα μαριτότσο. Όπως βλέπετε ήταν πανέμορφα, πραγματικά πανέμορφα. Δεν ήταν, εγώ τα περίμενα να είναι πιο έντονα βέβαια, να πω και την αλήθεια, αλλά ήταν ένα παραδοσιακό γλυκό, οπότε δεν μπορείς να το σκεφτείς πολύ ότι γιατί είναι έτσι, γιατί είναι αλλιώς. Είναι παραδοσιακό και όντως ήταν ωραία που το δοκιμάσαμε. Ουσιαστικά να πούμε ότι είναι ένα ψωμάκι με σαντιγί, πιστίκι το ένα και το άλλο είχε φράουλες.
Ήταν πολύ νόστιμο. Ήταν νόστιμο. Δεν ήταν όμως τόσο αλλά δυνατό. δεν ήταν δυνατό. Το όνομά του προέρχεται από το Μαρίτο, που σημαίνει σύζυγος. Ουσιαστικά την πρώτη Παρασκευή του Μάρτη, πολλοί Ιταλοί πήγαιναν με ένα τέτοιο γλυκό στις αγαπημένες τους, στο οποίο μέσα είχαν κρύψει κάποιο χρυσό αντικείμενο ή κάποιο δαχτυλίδι και τους έκαναν πρόταση γάμου. Και μετά δυστυχώς έπρεπε να πάμε στο αεροδρόμιο. Εφοδιαστήκαμε βέβαια με πάρα πολλά πράγματα. Γεμίσαμε σακούλες με φαγητά και πατατάκια κυρίως. Snacks πήραμε κυρίως. Και πήγαμε στο αεροδρόμιο, τσίπησαμε ένα κανόλι για να περιμένουμε το αεροπλάνο και επιστρέψαμε στην Αθήνα. Οπότε αυτές ήταν οι 2 μέρες μας. Ελπίζω να είδατε ότι ήταν γεμάτες. Θέλουμε να δείχνουμε ότι πάντα υπάρχει τρόπος, ακόμα και με 2 μέρες, να προλάβεις τα πάντα. Δηλαδή, είτε καθόμαστε μια εβδομάδα, είτε 2 μέρες, εμείς πάλι θα πηγαίναμε σε όσα περισσότερα γίνεται. Οπότε, παιδιά, να το ξέρετε και να το προσπαθείτε κι εσείς. Αυτά λοιπόν. Αυτά για τη Ρώμη. Θα ακολουθήσουν άλλα και άλλες χώρες. Τα λέμε. Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας 17 Μαρτίου, κορονοϊός, οι στιγμές είναι κρίσιμες. Λοιπόν, που λες. Αυτό δεν κάνει καλό φλόγμα. Αυτό βλέπω. Λοιπόν... 3 χρόνια φωτική. Το δείξω. Δεν έχω άλλο. Λοιπόν, έλα, σε παρακαλώ. Έχει πάει βράδυ. Ξεκίνησε πρωί. Θα ξαγεί. Δηλαδή, πώς είναι να βγάλει το βίντεο, τι κάνουν.